Ευχαριστώ όλους εσάς που είστε σήμερα εδώ. Ευχαριστώ και την Οργανωτική Επιτροπή, τον Δημήτρη τον Βούρδα, για αυτή την προσπάθεια να γίνει το συνέδριο σε ένα χώρο ξεχωριστό και νομίζω ότι αρκετά πετυχημένο και πάρα πολύ ωραίος ο χώρος. Θα μιλήσουμε τώρα για ένα θέμα το οποίο, εάν δεν υπήρχε, θα ήταν πάρα πολύ απλή η αντιμετώπιση του. Έρχεται το άσθμα, έρχεται η ειρηνίτιδα, του κάνουμε τον έλεγχο, δεν έχει τίποτα άλλο, πληρωνόμαστε, πάει καλά ο ασθενής και είμαστε όλοι ικανοποιημένοι. Το πρόβλημα λοιπόν σε αυτές τις περιπτώσεις είναι ότι υπάρχουν πάρα πολύ συχνά και άλλες παθήσεις υποκείμενες, οι οποίες είναι δυνατόν να επιδεινώνουν το πρόβλημα. Βέβαια, εδώ ο πρόεδρος μου αφαίρεσε το καλύτερο κομμάτι, που είναι η αλλεργική ειρηνίτιδα χρόνια ενοκολπίτιδα. Θα την πει ο Κώστας ο Πεδαλάς μετά. Λοιπόν, ξεκινάμε. Οι συνοσυρότητες είναι πάρα πολλές στο άσθμα, γενικά στην αλλεργία αναπνευστικού. Ένα προηγουμένως που ανέφερε ο Νίκος στις τελευταίες διαφάνειες, μία από τις βασικές συνοσυρότητες που θα τις αναφερθώ κι εγώ, είναι η παχυσαρκία, η οποία προφανώς παίζει ρόλο παντού. Θα αναφερθώ ειδικότερα. Τώρα μιλάμε για το άσθμα. Ξέρετε όλοι, την έχετε δει αυτή τη διαφάνεια. Του 2015, πολύ μεγάλη επίπτωση του άσθματος παγκοσμίως, με πολλές μεταβολές ανάλογα με την γεωγραφική κατανομή. Έχουμε παρατηρήσει ότι υπάρχει μια μείωση των θανάτων, κάτι που σημαίνει ότι έχει βελτιωθεί η διάγνωση, έχει βελτιωθεί η πρόληψη και έχει βελτιωθεί και η θεραπεία. Απ' την άλλη όμως, έχει αυξηθεί η συχνότητα του άσθματος, κάτι που σημαίνει ότι πάρα πολλοί άλλοι παράγοντες, τους οποίους δεν μπορούμε να επηρεάσουμε, προκαλούν αύξηση του άσθματος με αποτέλεσμα να έχουμε πρόβλημα. Ένα άσθμα, λοιπόν, για να μπορούμε να το ξέρουμε, και όπως σας είπα στην αρχή, για να μπορούμε να είμαστε ικανοποιημένοι και εμείς και οι ασθενείς, θα πρέπει να είναι καλά ελεγχόμενο. Που σημαίνει να μην έχει κανένα από αυτά τα 4 που φαίνονται εδώ. Οπότε θα είναι πολύ καλά ελεγχόμενο. Αν έχει 2 από αυτά, θα είναι μερικώς ελεγχόμενο. Αν έχει 3 ή 4 από αυτά, να μην έχει δηλαδή καλή ποιότητα ζωής, να μην μπορεί να κάνει τις δραστηριότητες του, να χρειάζεται να ανακουφιστεί τη θεραπεία, σημαίνει ότι δεν πάει καλά καθόλου. Γι' αυτό και από τις οδηγίες της Τζίνα θα πρέπει να αποφερέσουμε όλους τους παράγοντες κινδύνου που είναι δυνατόν να προκαλέσουν διαταραχή στον έλεγχο, να διαταράξουν τον έλεγχο του άσθματος, να το κάνουν μη ελεγχόμενο άσθμα, και αυτό είναι ουσιαστικά οι συνοσυρότητες. Τι είναι οι συνοσυρότητες? Είναι η επιπρόσθετη παρουσία μιας πάθησης ή διαταραχής που συνυπάρχει με μια άλλη πρωταρχική πάθηση ή διαταραχή, συγκεκριμένη περίπτωση το άσθμα, με την οποία μπορεί να αλληλεπιδράει ή όχι, και γι' αυτό και είχε οριστεί σαν το δύσκολο να ελεγχθεί άσθμα όταν υπάρχουν συνοσυρότητες οι οποίες παρεμβαίνουν στη θεραπεία του άσθματος με αποτέλεσμα να μην έχουμε καλή επίτευξη καλού ελέγχου των συμπτωμάτων. Γιατί είναι σημαντική διερεύνηση? Γιατί επηρεάζουν τη διάγνωση και τη σωστή εκτίμηση. Επηρεάζουν και συχνά καθορίζουν την εκδήλωση φαινοτύπων, παχυσαρκία. Επηρεάζουν την αποτελεσματικότητα της θεραπείας όταν παίρνει β' μπλόκερς κάποιος ασθενής. Και επηρεάζουν γενικότερα την πορεία της νόσου. Μια αλλεργική ειρηνίτιδα έχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να εξελιχθεί σε άσθμα. Άρα να έχουμε πρόβλημα και να παρεμβαίνει όταν υπάρχει πρόβλημα στην αλλεργική ειρηνίτιδα στον έλεγχο του άσθματος. Υπάρχει πολυεπίπεδη επίδραση των συνοσυροτήτων. Δεν σημαίνει ότι έχει απλά αυξημένα συμπτώματα ή δεν απαντά πολύ καλά στη θεραπεία. Έχει πρόβλημα στη διαφορική διάγνωση ανάλογα με την πάθηση. Είναι η δύσπνοια της παχυσαρκίας λόγω του ότι είναι αγύμναστος ασθενής ή γιατί έχει άσθμα. Ή στο vocal cord dysfunction. Στον έλεγχο του άσθματος, πολύ συχνά εξάρσεις και πάρα πολύ συχνά βέβαια διαταραχή της πνευμονικής λειτουργίας. Όταν υπάρχει ειρηνίτιδα, όταν υπάρχει ψυχιατρική διαταραχή, όταν υπάρχει γαστροσοφαγική παλινδρόμηση, όταν υπάρχει χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια, με αποτέλεσμα να έχουμε πάρα πολύ συχνά αυξημένες νοσηλίες, αυξημένη αγωγή που απαιτείται για να αντιμετωπίσουμε και να επαναφέρουμε τον έλεγχο στο άσθμα και βέβαια να έχουμε επίδραση στην πνευμονική λειτουργία. Υπάρχουν πάρα πολλές συνοσυρότητες. Μπορούμε να τις διακρίνουμε στις συνοσυρότητες που απλά συνυπάρχουν με το άσθμα, όπως είναι η παχυσαρκία, η ΧΑΠ, η ΓΟΠ και η ειρηνίτιδα. Ανεξάρτητες, ζαχαρός, διαβήτης, ανεμία, καρδιακές παθήσεις και πολλές άλλες βέβαια, που επιδρούν στο άσθμα. Συνοσυρότητες που επιδεινώνουν το άσθμα, όπως είναι όλες αυτές. Και συνοσυρότητες που μερικές φορές που προκαλούνται από το άσθμα. Ένας ασθενής που δεν ασκείται μπορεί εύκολα να εμφανίσει κατάθλιψη. Η διαταραχή της πνευμονικής του λειτουργίας, η αύξηση των θωρακικών πιέσεων είναι δυνατόν να προκαλέσει γαστροσοφαγική παλινδρόμηση. Η έλλειψη άσκησης ή η δύσπνοια να προκαλέσει παχυσαρκία δευτεροπαθούς και ούτω καθεξής. Αυτά είναι γενικά οι συχνότητες των συνοσυροτήτων. Όσον αφορά τους ανώτερους αεραγούς, οι ασθματικοί στο σύνολό τους, η μισή τουλάχιστον, τα 2/5 και κάτι, έχουν αλλεργική ειρηνίτιδα, έχουν χρόνια ενοκολπίτιδα. Στους κατώτερους αεραγούς, ο 1 στους 5 έχει χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια και βροχιεκτασίες. Έχουμε παχυσαρκία στο 42%, άγχος, κατάθλιψη, γαστροσοφαγική παλινδρόμηση κτλ.
Τι θα πρέπει να κάνουμε, ποια είναι η προσέγγιση? Καταρχήν να δούμε αν έχει άσθμα, σωστή διάγνωση. Δεύτερον, να αποκλείσουμε τις συνοσιρότητες. Και τρίτον, να δούμε τη συμμόρφωση στη θεραπεία. Και θα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί στον αποκλεισμό συνοσιροτήτων, γιατί δεν υπάρχει πολλές φορές μία μόνο. Υπάρχουν πάνω από 50% των ασθενών που μπορεί να έχουν συνοσιρότητα και έχουν περισσότερες από 3 ή 4 συνοσιρότητες. Και αυτό φαίνεται και στο σοβαρό άσθμα, όπου ουσιαστικά, εδώ αν δείτε το UK, την Αγγλία, στο 7,6 το not well controlled και το poorly controlled στο 87,6, δηλαδή οι 9,5 στους 10 ασθενείς με σοβαρό άσθμα δεν είναι ελεγχόμενοι. Είτε δεν είναι καθόλου, είτε είναι μερικώς ελεγχόμενοι. Αυτές οι μελέτες είναι από το International Severe Asthma Registry, το οποίο συνεχίζεται ακόμα, και από το ίδιο registry πρόσφατα δημοσιεύτηκε ένα paper με 30 διαφορετικές συνοσιρότητες με ασθενείς με σοβαρό άσθμα, τις οποίες τις διαχωρίζει σε συνοσιρότητες που σχετίζονται με την ταυδιαφλεγμονή, σε σχετιζόμενες με λήψη περός κορτιζόνης, που ουσιαστικά δηλαδή προδιαθέτουν τον ασθενή, αναγκάζουν μάλλον τον ασθενή, το προδιαθέτουν, να πάρει πολύ πιο συχνά περός κορτιζόνη, και τέλος που μπορεί να μιμούνται ή να επιδεινώνουν το άσθμα. Η συχνότητα αυτών των συνοσιροτήτων στο σοβαρό άσθμα, επαναλαμβάνω, όσον αφορά την ταυδιαφλεγμονή, είναι αλλεργική ρινίδα χρονορινοκολπίτιδα, όσον αφορά τους συνοσιρότες που προκαλούν, που μπορούν να επιδεινώσουν να προκαλέσουν μάλλον την έξτρα λήψη περός κορτιζόνης, είναι η παχυσαρκία, είναι η sleep apnea κτλ. Και τέλος έχουμε και την τρίτη κατάσταση που μιμούνται ουσιαστικά παθήσεις στο άσθμα, όπως είναι η γαστροσοφαγική παλινδρόμηση και COPD. Στη συγκεκριμένη μελέτη που έγινε σε πάρα πολλούς ασθενείς, 11.500-12.000 ασθενείς περίπου, αυτό που βρέθηκε επίσης είναι ότι οι 9 στους 10 είχαν τουλάχιστον μία συνοσιρότητα. Και οι μισοί τουλάχιστον και παραπάνω είχαν πάνω από 3 συνοσιρότητες. Και ποιες είναι αυτές? Οι πιο συχνές στο σοβαρό άσθμα, αλλεργική ρινίδα, χρόνια ρινοκολπίτιδα, παχυσαρκία, γαστροσοφαγική παλινδρόμηση. Και επειδή σας είπα πολλά για την παχυσαρκία, πάμε να δούμε τι γίνεται με την παχυσαρκία, η οποία μαζί με την επιδημία του αιώνα που έχουν χαρακτηριστεί αλλεργικές παθήσεις, είναι επίσης άλλη μια επιδημία. Αυτή είναι η εξέλιξη του ανθρώπου όπως θα έπρεπε να είναι, και αυτή είναι η εξέλιξη του ανθρώπου όπως είναι στην πραγματικότητα. Τι είναι η παχυσαρκία? Είναι η μη φυσιολογική υπερβολική σώρευση σωματικού λίπους. Ουσιαστικά, εάν βάλουμε αυτό το δείκτη, βάρος προς ύψος στο τετράγωνο, πάνω από 25 είναι υπέρβαρος. Και όλη αυτή η κατανομή δείχνει το πόσο υπέρβαρος ή πόσο παχύσαρκος μπορεί να είναι κάποιος. Αυξάνεται η παχυσαρκία. Εδώ είναι η Αμερική το 1990. Ελάχιστες περιοχές είναι γύρω στο 10 με 14%. 15 χρόνια μετά, όλες οι περιοχές είναι πάνω από 15%. Και οι περισσότερες περιοχές προσεγγίζουν το 24%, με αποτέλεσμα να έχουμε επίσης κάτι που συμβαίνει και στην παιδική ηλικία, όπου έχουμε... Έχει μια μύγα εδώ που με έχει διαλύσει. Και αυτό φαίνεται και από τα παιδιά, από την παιδική ηλικία, όπου στις μικρότερες ηλικίες έχουμε πάλι αύξηση, αλλά σε μικρότερο βαθμό. Στις ηλικίες 6 έως 19 ετών έχουμε μια πολύ μεγάλη αύξηση, η οποία είναι πάρα πολύ έντονη, όπως φαίνεται. Εξού και το καρτούν εδώ, που μάλλον το άγαλμα της ελευθερίας θα πρέπει να αντικατασταθεί από κάτι τέτοιο για να είναι πιο ενδεικτικό της κατάστασης. Δεν είναι μόνο στην Αμερική η παχυσαρκία. Είναι παγκόσμια, τόσο όσον αφορά τους άντρες, όσο αφορά τις γυναίκες. Και σε σχέση με την εικόνα του άσθματος το 2017, η Αυστραλία φαίνεται να κατέχει τα πρωτεία και στην παχυσαρκία και στο άσθμα, αλλά και πολλές άλλες χώρες διεκδικούν πρωτεία σε αυτή την περίπτωση. Και είναι λογικό, γιατί η παχυσαρκία έχει αυξηθεί από τα 900 κάτι εκατομμύρια στα 2, κάτι δισεκατομμύρια, που σημαίνει δηλαδή ότι ο ένας στους 4 ασθενείς ανθρώπους παγκοσμίως είναι παχύσαρκος. Μέσα σε... Συγγνώμη, από το 1975 μέχρι το 2017. Προκαλεί, τι σχέση έχει η παχυσαρκία με την αύξηση του άσθματος? Όσον αφορά το BMI πάνω από 25, 1,5 φορά μεγαλύτερες πιθανότητες να εκδηλώσει κάποιος άσθμα. BMI πάνω από 30, 1,9 πιθανότητες να εκδηλώσει άσθμα. Και μάλιστα όλοι αυτοί οι παχύσαρκοι είναι υπεύθυνοι για το 75% των επισκέψεων στα τμήμα επιγόντων λόγω δύσπνοιας και άσθματος. Όσοι πήγαν δηλαδή λόγω δύσπνοιας σε τμήμα επιγόντων, το 75% από αυτούς ήταν παχύσαρκοι ή υπέρβαροι. Βέβαια, απλά αναφέρεται εδώ το άσθμα. Κάτι πρέπει να γίνει με αυτή τη μύγα, με έχει τρελάνει. Ενώ εδώ φαίνεται ότι ξεκινάει αυτή η παχυσαρκία, όπως σας είπα, από μικρές ηλικίες. Πάρα πολύ ωραία. Δίνουν όλοι οι γονείς
Είναι πολύ ευχαριστημένοι που τα παιδάκια τους τρώνε όλο τους το φαγητό. Βλέπετε όμως ότι όσο περισσότερο φαγητό τρώνε τα παιδάκια και αυξάνεται το BMI, το 1,4 είναι η πιθανότητα σε ηλικία 2 ετών και σε ηλικία 13 ετών η πιθανότητα να εκδηλώσει άσθμα το υπέρβαρο παιδί είναι 7 φορές μεγαλύτερη από ένα παιδί το οποίο έχει φυσιολογικό βάρος. Υπάρχει και αντίστροφη σχέση. Τα ασθηματικά παιδιά έχουν τόσο αγόρια όσο και κορίτσια σε αυτή τη μελέτη, έχουν 51% μεγαλύτερη πιθανότητα εκδήλωση παχυσαρκίας από την αρχή της ηλικίας, από την αρχή που ξεκίνησαν να τους παρακολουθούν, σε σχέση με τα παιδιά που δεν έχουν άσθμα. Που σημαίνει ότι υπάρχει μια αμφίδρομη σχέση μεταξύ των δύο. Και όπως σας είπα, υπάρχει βέβαια και στο σοβαρό άσθμα, για να πάρουμε όλα τα άσθματα επιμέρους, όπου υπάρχει παχυσαρκία, η οποία είναι κατεξοχήν στο σύνολο, λιγότερο στους άντρες, πολύ περισσότερο στις γυναίκες. Πώς δουλεύει η παχυσαρκία και προκαλεί ή επιδεινώνει το άσθμα? Καταρχήν προκαλεί πρόβλημα με όσον αφορά την ανταπόκριση στα εισπνεώματα κορτικοστεροειδή. Δεν αφήνει ουσιαστικά να μπει, αφού συνδεθεί η κορτιζόνη με τον CRF, δεν την αφήνει να εισέλθει μέσα στον πυρήνα για να μπορέσει να εκδηλώσει τις αντιφλεγμονώδεις διαταραχές, τις δράσεις της, να αναστείλει NF-κB κτλ. Γιατί ουσιαστικά υπάρχει πρόβλημα με τον MKP1, δηλαδή Mitogen Protein Kinase φωσφατάση 1, η οποία υπάρχει μειωμένη στους παχύσαρκους τόσο στο PBMC όσο και στην περιφέρεια. Και απ' την άλλη φαίνεται ότι η παχυσαρκία σε παιδάκια είναι επηρεάζει πάρα πολύ τον έλεγχο του άσθματος, όχι τόσο πολύ στα κορίτσια, όπως φαίνεται σε αυτές τις δύο μεγάλες μελέτες, στον ΚΑΛΑ 2 και στο ΣΑΚΕ 2, όσο περισσότερο στα αγόρια, όπου τα παχύσαρκα αγόρια έχουν χάσει σε πολύ μεγάλο βαθμό, κατά 1,33, τον έλεγχο του άσθματος. Ποιοι είναι οι μηχανισμοί? Πολύ και διαφορετικοί. Η παχυσαρκία παρεμβαίνει στη λειτουργία των πνευμόνων μέσω συνοσυρωτήτων που υπάρχουν με την παχυσαρκία, όπως διαβήτης, γαστροσοφαγική παλινδρόμηση κτλ. Με αύξηση της λεπτίνης και μείωση της αδιπορεκτίνης και σαν φλεγμονή στο λιπόδι ιστό, ο οποίος ουσιαστικά παράγει λιποκίνες. Οι οποίες λιποκίνες είναι η αυξημένη λεπτίνη και η χαμηλή αδιπορεκτίνη στη συγκεκριμένη περίπτωση. Και υπάρχουν δύο τύποι άσθματος όσον αφορά την παχυσαρκία. Ο ένας τύπος άσθματος είναι ουδετεροφιλικός, είναι σε μέσης και μεγάλης ηλικίας, συνήθως γυναίκες παχύσαρκες. Είναι όψιμης έναξης και είναι ταφ2 flow, αυτό εδώ δηλαδή. Και ο πρώιμος τύπος άσθματος, ο οποίος συγχετίζεται με ατοπία, εμφανίζεται κυρίως στα παιδιά και είναι λόγω αυξημένης εντελευκίνης 4, εντελευκίνης 13. Ποια είναι η αντιμετώπιση παχυσαρκίας? Μείωση βάρους. Περιέργως, παρά το ότι και η παχυσαρκία και το άσθμα έχουν πολύ αυξημένη συχνότητα, δεν υπάρχουν πολλές καλά τεκμηριωμένες μελέτες. Σε αυτή τη μεταανάλυση με 4 μελέτες βρέθηκε ουσιαστικά ότι έχουμε μείωση των συμπτωμάτων, μείωση της ανακουφιστικής θεραπείας και κάποια βελτίωση στην FEV1 και στις λειτουργικές δοκιμασίες του πνευμόνου σε 2 από αυτές. Μία τελευταία μελέτη, η οποία έχει γίνει καλά σχεδιαστικά, με 330 ασθενείς, οι οποίοι οι μισοί πήραν φάρμακα για το άσθμα και οι άλλοι μισοί πήραν φάρμακα για το άσθμα συν αντιμετώπιση της παχυσαρκίας, οι οποίοι αφού έχασαν πάνω από 10% βάρος, οι παχύσαρκες γυναίκες είχαν πολύ μεγάλη βελτίωση του ACQ. Κάτι που δείχνει ουσιαστικά την αμφίδρομη σχέση μεταξύ άσθματος και παχυσαρκίας. Γαστροσοφαγική παλινδρόμηση. Δεύτερη συχνή νοσηρότητα. Στο μη ασθηματικό σε ένα ποσοστό 38%, στο άσθμα 60%, στο βαρύ άσθμα 63%. Οι ασθματικοί που έχουν γαστροσοφαγική παλινδρόμηση μπορεί να έχουν μη φυσιολογικό pH, μπορεί να έχουν ισοφαγίτα, μπορεί να έχουν διαφραματοκύλη, μπορεί να έχουν δηλαδή σιωπηρή γαστροσοφαγική παλινδρόμηση. Και αντίθετα, όσον αφορά στο γενικό πληθυσμό, το άσθμα σε γαστροσοφαγική παλινδρόμηση είναι χαμηλό. Είναι μόνο στο 4,6%. Κάτι που σημαίνει ότι το άσθμα προδιαθέτει για την εκδήλωση γαστροσοφαγικής παλινδρόμησης και μάλιστα όσο πιο έντονη είναι η γαστροσοφαγική παλινδρόμηση, τόσο πιο ωραία σχετίζεται με τη σοβαρότητα του άσθματος. Μηχανισμοί 2. Από μικροϊσροφήσεις που είναι δυνατόν να ενεργοποιούν άμεσα την τραχεία και τους βρόγχους και μέσω και η reflex θεωρεί μέσω ενεργοποίησης του πνεύμονου γαστρικού. Ισοφάγος και τραχεία ουσιαστικά έχουν κοινή φυλογενετική προέλευση, οπότε είναι δυνατόν νευρώνονται ουσιαστικά παρόμοια, με αποτέλεσμα φλεγμονή στο ένα επηρεάζει το άλλο πάρα πολύ συχνά, με αποτέλεσμα να έχουμε απελευθέρωση ουσίας πέ και νευροκοινών, τοπικά και ουσιαστικά συχνά συμπτώματα
άσθματος μέσω γαστροεσοφαγικής παλινδρόμησης. Τι αλληλεπίδραση υπάρχει? Υπάρχουν μελέτες, όχι πολλές. Ενδεικτικά θα σας αναφέρω μια μεγάλη μελέτη με 2.500 ασθενείς μετα-ανάλυση ουσιαστικά, όπου η θεραπεία με PPIs είχε μικρή μόνο επίδραση στην πρωινή ΠΕΘ, και μία μελέτη με 26.000 ασθενείς, βετεράνους του πολέμου, στους οποίους έγινε μελέτη, η οποία βρέθηκε ότι η γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση πιθανόν να μειώνει τον κίνδυνο εκδήλωσης άσθματος. Βέβαια, οι πιθανές εξηγήσεις αυτό είναι ότι όλοι ήταν σε αγωγή με PPIs ή ήταν περισσότερο υγιείς σε σχέση με τους υπόλοιπους ασθματικούς. Όπως και να έχει, η SARP-3 μιλάει ότι φαίνεται να υπάρχει ένας ιδιαίτερος φαινότυπος, ο οποίος είναι πιο επιρρεπής στο να εκδηλώσει εξάρσεις. Μετά σε 709 ασθενείς, οι οποίοι κάναν παροξή στον προηγούμενο χρόνο, 173 πάνω από μία και 300 δεν κάναν καμία παρόξηση, έγινε σύγκριση μεταξύ αυτών. Βρέθηκε λοιπόν ότι στα παιδιά ένας προδιαθετική παράγοντας για την εκδήλωση παροξήσεων είναι οι ειδικές IG και η ιωσινοφιλία, ενώ στους ενήλικες είναι η γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση σε πολύ μεγάλο βαθμό, η χρόνια ρινοκολπίδα με ή χωρίς πολύποδες. Και θεωρούν ότι υπάρχει ένας ιδιαίτερος φαινότυπος που μπορεί να έχει αυτά τα χαρακτηριστικά και θα πρέπει να είμαστε πιο προσεκτικοί πάνω σε αυτό. Μεταναλύσεις για το ποια είναι η σχέση μεταξύ γαστροεσοφαγικής παλινδρόμησης και άσθματος συνοψίζονται σε αυτό εδώ το paper από το Immunology Clinics of North America. Είναι λίγο αντικρουόμενα τα δεδομένα. Οι μισές μελέτες δεν βρήκαν καμία διαφορά στην αντιμετώπιση του άσθματος όταν αντιμετωπίζουμε την γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση. Άλλες 3 μελέτες βρήκαν ότι υπάρχει κάποια μικρή διαφορά όσον αφορά την πορεία του άσθματος. Το σίγουρο είναι ότι όταν υπάρχει γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση, αυτό που θα πρέπει να κάνουμε είναι τα βασικά. Σε συνεργασία με τον γαστρεντερολόγο θα πρέπει να γίνει και η ενδοσκόπηση, εκτός αν έχουμε κάνει καμία εξειδίκευση πάνω στην γαστροσκόπηση. Να έχουμε υπόψη μας τα τυπικά, τα άτυπα συμπτώματα και τις πιθανές επιπλοκές. Να έχουμε υπόψη μας ότι πολλοί ασθενείς έχουν σιωπηρή ΓΟΠ, δεν έχουν συμπτώματα με ξυνήλες, καούρες ή οτιδήποτε, αλλά το βράδυ έχουν πρόβλημα και δεν το αντιλαμβάνονται. Και βέβαια να τους βάλουμε σε μια θεραπεία αναλόγως, σε συνεργασία πάντα με τον γαστρεντερολόγο, έχοντας υπόψη ότι μετά τη διακοπή της θεραπείας, οι 8 στους 10 θα υποτροπιάσουν μέσα σε 6 μήνες. Πιθανόν λοιπόν αυτό είναι κάτι που θέλει συνεχή αγωγή. Μια τρίτη πολύ συχνή συνοσυρότητα είναι obstructive sleep apnea. Ουσιαστικά είναι ουδετεροφιλική φλεγμονή περισσότερο, αλλά μου έκανε εντύπωση αυτή η μελέτη που δείχνει ότι η επίπτωση της υπνικής άπνοιας είναι μεγάλη στο γενικό πληθυσμό, σε άντρες, σε γυναίκες, αλλά και σε παιδιά. Κάτι πάρα πολύ συχνό και κάτι πολύ περίεργο. Είναι συχνότερο στο άσθμα. 81 ασθενείς με άσθμα σε 4 χρόνια, 27% από αυτούς είχαν υπνική άπνοια, ενώ στο γενικό πληθυσμό μόνο 16% είχε υπνική άπνοια. Και μάλιστα με ερωτηματολόγια που έγινε σε ασθενείς που είχαν υπνική άπνοια, όλοι είχαν πρόβλημα στο ACQ, γιατί και υπήρχε μάλιστα 2,8 μεγάλη πιθανότητα για μη ελεγχόμενο άσθμα σε όσους ασθενείς είχαν obstructive sleep apnea με βάση τα ερωτηματολόγια τα οποία ήταν λίγο πειραγμένα, ανάλογα μετά αν ήταν για όλα τα συμπτώματα ή για κάποια από αυτά τα συμπτώματα. Όπως είπα ότι στα παιδιά η obstructive sleep apnea φαίνεται να υπάρχει και θα πρέπει να το έχουμε υπόψη μας. Και μάλιστα είναι λόγος για παράταση της νοσηλείας κατά 2,3 φορές μεγαλύτερη σε σχέση με όλους τους υπόλοιπους παράγοντες, όπως είναι η παχυσαρκία, η ηλικία, το κορίτσι, η εποχή που έγινε αυτό. Που σημαίνει δηλαδή ότι επηρεάζει ακόμα και τα παιδιά, ακόμα και στο παιδικό άσθμα. Και βέβαια σαφέστατα υπάρχει στο σοβαρό άσθμα σε αυτές τις πιθανότητες πολύ μεγάλο ποσοστό, γύρω στο 88%. Μηχανισμοί με άμεση και έμεση επίδραση, δεν θα αναφερθώ ιδιαίτερα σε αυτό. Η αντιμετώπιση της sleep apnea είναι ουσιαστικά το CPAP. Το CPAP το οποίο θα πρέπει να παίρνει ο ασθενής, γιατί μειώνει την ανάγκη χρήσης Β2 διαγερτών, βελτιώνει το peak flow, βελτιώνει τα συμπτώματα, βελτιώνει τη δοκιμασία πρόκλησης μεταχολίνης και ως απόδειξη 152 ασθενείς μεγάλη σχετική μέση ηλικία, 62 ετών, χρησιμοποιούσαν CPAP για 5,7 χρόνια τουλάχιστον, με ημερήσια χρήση 6,3 ώρες και αυτή η χρήση μείωσε το visual analog score από 50 σε 33,6 και βελτίωσε τον έλεγχο του άσθματος από 15,3 στο 19,8. Κλείνοντας, θα αναφερθώ στη δυσλειτουργία φωνητικών χορδών, γιατί είναι κάτι το οποίο μπορεί να μας απασχολήσει τόσο σε χρόνια βάση, σε καθημερινότητα, όσο και σαν οξύ περιστατικό. Λέγεται ο συρριγμός του Münchhausen, δηλαδή είναι ψεύτικη δύσπνοια,
Παρ' όλα αυτά, έρχεται ο ασθενής με δύσπνοια, βήχα, δυσφωνία, συρριγμό. Συνήθως μας αναφέρει ότι ξύπνησε με αυτό κατά τη διάρκεια του βραδιού, της νύχτας. Είναι μια παράδοξη κίνηση στο φωνητικό χορδό, μια σύγκληση ουσιαστικά, η οποία φαίνεται εδώ πέρα και θα φανεί στις επόμενες διαφάνειες, κάνοντας ένα διαμαντοειδές κενό στη γλωτίδα. Είναι συχνότερη στις γυναίκες, μπορεί να εκδηλωθεί σε οποιαδήποτε ηλικία και συνυπάρχει σε μεγάλο ποσοστό με άσθμα, γαστροσωματική παλινδρόμηση και αχώδεις εκδηλώσεις. Όσον αφορά στο άσθμα, το 6,7% με σοβαρό άσθμα έχει vocal cord dysfunction, στο 30% του δύσκολου άσθματος, που σημαίνει δηλαδή ένα vocal cord dysfunction μπορεί απλά να δυσχεραίνει την αντιμετώπιση, γι' αυτό και ονομάζεται το άσθμα δύσκολο, είναι στο 30%, και στο χρόνιο βήχα στο 50%. Εδώ είναι η αδαμαντοειδής διάνοιξη που υπάρχει στη σύγκληση των γλωτίδων και είναι ουσιαστικά η μόνη. Κλείνουν αυτές οι γλωτίδες κλείνουν οι γλωτίδες απότομα και μένει μόνο αυτό το μικρό κενό, με αποτέλεσμα ασθενής να μην του φτάνει ο αέρας. Μία τεχνική για να το αντιμετωπίσουμε είναι η χρήση να αναπνέει με καλαμάκι και να προσπαθεί να φέρει το κάτω σαγόνι προς τα μπρος. Το διάβασα, δεν το έχω κάνει ποτέ. Εδώ είναι ενδοσκοπικά η διαμαντοειδής εικόνα της γλωτίδας. Η διαφορική διάγνωση του vocal cord dysfunction γίνεται από διάφορους παράγοντες. Εδώ είναι μια ταξινόμησή της που ουσιαστικά είναι η ψυχογενής, είναι η ερεθιστική, είναι μετά από άσκηση και η αυτόματη. Όλες περιλαμβάνουν λογοθεραπεία και σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να χορηγήσουμε και ατροβέντ για να μπορεί ο ασθενής να έχει μικρότερη ύφεση των συμπτωμάτων. Τελειώνοντας γενικά, οι συνοσυρότητες υπάρχουν στο άσθμα και υπάρχουν σε πολύ μεγάλο βαθμό και πάρα πολύ συχνά υπάρχουν περισσότερες από 3 συνοσυρότητες, κάτι που έχει σαν αποτέλεσμα την επιδείνωση του ελέγχου του άσθματος. Και όσο πιο βαρύ το άσθμα, τόσο περισσότερες είναι και οι συνοσυρότητες που υπάρχουν. Υπάρχει αλληλεπίδραση μεταξύ των συνοσυροτήτων και μεταξύ του άσθματος, με αποτέλεσμα να έχουμε δυσκολία στη διάγνωση και στην αντιμετώπιση των συμπτωμάτων. Μπορεί να δυσχεραίνεται το άσθμα με πολλούς μηχανισμούς, τόσο λόγω της παθοφυσιολογίας των συνοσυροτήτων, όσο και να επηρεάζουν και θεραπευτικά την διαχείριση του άσθματος. Πολύ αλγόριθμοι για την αντιμετώπιση των συνοσυροτήτων. Το σίγουρο είναι ότι θα πρέπει, για να μπορέσουμε να σώσουμε τη βάρκα που είναι το άσθμα, θα πρέπει πρώτα να κλείσουμε τις τρύπες, δηλαδή πρώτα να αντιμετωπίσουμε τις συνοσυρότητες, έτσι ώστε η θεραπεία μας να έχει αποτέλεσμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ.